Να σε... Βλέπω το κεφάλι του Ταλάκα μέσα που κάνει έτσι, παιδιά, πάνω κάτω, από τη χαρά του. Όλα παίζονται μέχρι τελευταία στιγμή. Θυμηθείτε τα πρόμπτα και την οδήγηση υποπίεση. Το λάθος μπορεί να γίνει μέχρι τελευταία στροφή. Ναι, γιατί του έχει πει ο Σίμι τέλος πάντων έγινε πολύ μικρό πλεονέκτημα. Και να σας ακούσω, είστε έτοιμοι για το τελευταίο γύρο, τι να σας ακούσω, Σίμι. Κι άλλο, δεν ακούω. Οκ. Δεν είναι και πολύ ευχαριστημένος. Θυμηθείτε την οδήγηση υποπίεση.